Πανιό, μίλα παραθεμάσαι. Δημητρός, ο Δημητρός, ήπια τα μίλη το νερό. Τα μίλη το νερό. Τι έπαθε 2 μέτρα παλικά. Και τι καθόμαστε μωρέ παιδιά. Φωνάχτε τον Παπαλουκά και να ξορκίσει το κακό. Φωνάξτε τον. Ναι. Χωριανοί, θέλετε χωριανοί. Δημητρό. Κάντε τόπο χωριανοί, κάντε τόπο. Ήρθε ο Παπαλουκάς. Μη φοβάσαι Δημητρό. Τώρα με τη Γουίν θα σου λυθεί η γλώσσα. Λες. Η Γουίντ έκανε πάλι το θαύμα της. Φέρε το φίλο σου στη Γουίντ για να μιλάτε και να γράφετε εντελώς δωρεάν μεταξύ σας για 1 χρόνο χωρίς επιπλέον πάγιο. Έλα Βασίλη το καφέ. Έφτασε.